Το χρώμα του χρήματος αναμένεται να δουν τις επόμενες ημέρες επιχειρήσεις στους Δήμους Μαλεβιζίου και Σιτίας που έχουν υποβάλει αίτημα στην ψηφιακή πλατφόρμα της πρώτης αρρωγής μετά τις καταστροφές που προκάλεσαν οι πλημμύρες των τελευταίων ημερών. Ωστόσο, σε ό,τι αφορά τις κατοικίες, δεν υπάρχει προς το παρόν καμία δέσμευση. Σαφείς απαντήσεις, όπως είδατε, δεν έχουν δοθεί ακόμη. Έχουν δοθεί απαντήσεις ότι έχει να κάνει με τις αποζημιώσεις των καταστημάτων και της υλικοτεχνικής υποδομής του εξοπλισμού που έχει καταστραφεί. Εκτιμώ ότι σε δεύτερη φάση θα δοθούν και απαντήσεις για τα σπίτια. Εκεί προχωράμε κανονικά. Περιμένουμε την κοινή υπουργική απόφαση για την οριοθέτηση, έτσι ώστε να ξεκλειδώσει το πρώτο 600 και τα ποσά που αφορούν στην οικοσκευή. Αναφορικά με τα κατεστραμμένα αυτοκίνητα, κατά τη διάρκεια της ευρείας σύσκεψης που πραγματοποιήθηκε στο Ηράκλειο υπό τον αρμόδιο για θέματα κρατικής αρρωγής και αποκατάστασης από φυσικές καταστροφές Χρήστο Τριαντόπουλο, η πιθανότητα αποζημιώσεων εξανεμίστηκε. Και εδώ όλοι οι παρευρισκόμενοι δεν ξέρουν το εύρος της καταστροφής των ιδιωτικών αυτοκινήτων, τα οποία είναι πάνω από 250 αυτοκίνητα ιδιωτικά κατεστραμμένα, που αυτό σημαίνει ότι χάνει η αγορά της Σιτίας. Ο Υφυπουργός τον Πρωθυπουργό δεσμεύτηκε για το εκ νέου άνοιγμα της ψηφιακής πλατφόρμας της πρώτης αρρωγής, ύστερα από εισήγηση στους αρμόδιους υπουργούς, για όσους δεν πρόλαβαν να υποβάλουν το αίτημά τους. Η κυβέρνηση, ειδικά στις τελευταίες πλημμύρες, στις τελευταία ακραία καιρικά φαινόμενα, ήταν από την πρώτη στιγμή κοντά, με επιτόπιες επισκέψεις, με άμεσες χρηματοδοτήσεις. Φανταστείτε ότι η χρηματοδότηση από το Υπουργείο Ναυτιλίας ουσιαστικά εκδόθηκε την επόμενη μέρα. Κάνουμε το αυτονόητο. Το κράτος διαρκώς βρίσκεται δίπλα στον πολίτη, ώστε κανένας πολίτης να μην αισθάνεται μόνος του. Βιώνουμε και στην Κρήτη πλέον πρωτόγνωρες καταστάσεις λόγω της κλιματικής αλλαγής. Οπότε κρίνεται πλέον αναγκαίο να προετοιμαστούμε και σε μακροπρόθεσμο αλλά και σε βραχυπρόθεσμο επίπεδο. Γι' αυτό και σήμερα ανακοίνωσα, ειδικά για τον Δήμο Σιτίας, την χρηματοδότηση από το Υπουργείο Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής ενός συνολικού σχεδίου ανασυγκρότησης, ενός συνολικού σχεδίου master plan της περιοχής, προκειμένου να αντιμετωπίσουμε, μεταξύ άλλων βέβαια, και το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής. Εμείς ζούμε στο Αρκαλοχώρι. Εμείς θα πεθάνουμε εκεί, εκεί θα ζουν τα παιδιά μας. Λόγω στη σύσκεψη είχαν και οι φορείς της κοινωνίας και της τοπικής αυτοδιοίκησης σεισμόπληκτων δήμων της Κρήτης, που ζήτησαν από τον κύριο Τριαντόπουλο αφενός μεγαλύτερη χρηματοδότηση και αφετέρου την επίσπευση των διαδικασιών που μπλοκάρουν το δρόμο για την επιστροφή στην κανονικότητα των περιοχών τους. Κατά την άποψή μου, καθυστερούν πολύ οι διαδικασίες των οικειών, τα σπίτια, να προχωρήσουν οι φάκελοι των σπιτιών. Στο Δήμο Αρχανών Αστερουσίων, για έναν έχουμε 471 κόκκινα και 1453 κίτρινα από τα επίσημα στοιχεία του υποδομών. Καταλαβαίνετε, 2.000 σπίτια κατοικήσιμα είναι ένα μεγάλο νούμερο για ένα Δήμο της τάξης των 18.000 κατοίκων. Και ένας όγκος δουλειάς μεγάλος. Θέλει λοιπόν συντονισμένες προσπάθειες όλων μαζί, τοπικής αυτοδιοίκησης, κράτους, για να μπορέσουν οι άνθρωποι, κάποιοι από αυτούς, γιατί όλα αυτά τα σπίτια δεν θα αποκατασταθούν κατά την προσωπική άποψη, πάλι τη δικιά μου, να μπορέσουν οι άνθρωποι αυτοί που έχουν πάθει ζημιές, οι περισσότεροι, να μπουν στα σπίτια τους μέσα. Μέσα από μια ευελιξία θα πρέπει να ικανοποιηθούν όσο γίνεται περισσότερα αιτήματα. Και αυτή η ευελιξία είναι ένα ζητούμενο τόσο για τους συμπολίτες μας και όσο για τους Δήμους, όσο και για την περιφέρεια.